δημοτική πίστα motocross λιτοχώρου, η οποία θεωρείται μία από τις καλύτερες στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή τα παιδιά κάνουν προπόνηση, η οποία ομολογουμένως είναι θεαματικότατη. Τι έγινε, Χρήστο, πώς πήγε η προπόνηση? Μια χαρά, ωραία. Πολύ καλά. Κάνε το κράνος, μας ακούω. Πώς πήγε η προπόνηση? Πάρα πολύ καλά. Ωραία. Είχα μια ψηλοατυχία, αλλά δεν πειράζει. Είναι συνηθισμένα αυτά. Είναι θεαματικότατη και ανεβάζει και την αδρεναλίνη, φαντάζομαι. Εκτός από προπονήσεις, γίνονται και αγώνες εδώ? Βέβαια. Γίνονται δύο τουλάχιστον πανελλήνιοι αγώνες κάθε χρόνο και ένας βορείου. Η πίστα είναι γνωστή σε όλη την Ελλάδα. Είναι μια από τις καλύτερες πίστες στην Ελλάδα. Είναι ανοιχτά όλο τον χρόνο. Μπορούμε και τη διατηρούμε ανοιχτή. Σαν σκοπό έχουμε τη διάδοση του αθλήματος. Θέλουμε να φέρουμε τον νέο κόσμο κοντά στο άθλημα, γιατί υπάρχει κάποια προκατάληψη. Και προσπαθούμε με σταθερά και αργά βήματα να κάνουμε όσο σωστά γίνει τη δουλειά μας. Και επειδή αυτό που είδα μου άρεσε πολύ, τους έπεισα να με πάνε βόλτα στον Όλυμπο. Χριστό, χωρίς άλματα, έτσι? Ναι. Παιδιά, να είστε καλά που σταματήσατε λίγο να ξεμουδιάσω, γιατί πιάστηκα. Κρέμονται και τα πόδια μου, βέβαια αρχίζει και μου αρέσει, όπως καταλαβαίνετε. Αφού αυτές οι μηχανές κανονικά είναι motocross, δεν είναι για τέτοια χρήση, για συνεπιβάτη από πίσω. Αλλά αφού σας άρεσε το λιτόχωρο, τι να κάνω, πρέπει να σας κάνω μια βόλτα στο βουνό. Με είδες ότι άρχισε να μου αρέσει. Ναι. Πόσα χρόνια ασχολείστε? Εγώ προσωπικά ασχολούμαι με το motocross περίπου 10 χρόνια. Τρέχω ερασιτεχνικά σε αγώνες. Και μαζί μου κολλάνε και τα παιδιά το μικρόβιο αυτό, το ευχάριστο. Εσύ καθορίζεις ο μικρότερος της παρέας, 15 μου είπες? Ναι, 15 χρονών. Πόσα χρόνια τρέχεις? 3. Πώς και ξεκίνησες? Έκανα τα παιδιά από εδώ και κόλλησα κι εγώ. Είμαστε σε ένα πολύ ωραίο μέρος, το οποίο προσφέρει πάρα πολύ ωραία τοπία και πηγαίνουμε όλοι μαζί παρέα και κάνουμε τη βόλτα μας μια Κυριακή. Ξεκινάνε από εδώ κάποια μονοπάτια? Έχει μονοπάτια και δρόμους. Πάρα πολλά μονοπάτια, τα οποία μπορούν να πάνε αυτοκίνητα και εκτός δρόμου. Έχει και με τη μηχανή σου μπορείς να περάσεις από εδώ. Από εδώ ξεκινάει το χωμάτινο μέρος του Ολύμπου. Οπότε μπορείς να κάνεις μια διαδρομή περίπου 2 ώρες, μια πολύ ευχάριστη διαδρομή. Μέσα στο δάσος. Και πώς λέγεται το σημείο που είμαστε? Είναι η περιοχή του Αγιάννη. Λοιπόν, φτάσαμε. Ωραία η βόλτα, αλλά νομίζω ότι αρχίζει και κάνει λίγο κρύο, ή είναι ιδέα μου? Είμαστε ψηλά, είμαστε περίπου στο 800 μέτρα υψόμετρο και τέτοια ώρα έχει πέσει ο ήλιος και φυσικό είναι. Αρχίζει και σουρουπώνει. Πώς σου φάνηκε? Εξαιρετική παρέα, δεν το συζητώ. Υπέροχη διαδρομή και πάρα πολύ ωραίο άθλημα. Λοιπόν, σαν ενθύμιο κρατάω το κράνος, κρυώνω κιόλας. Πάει να πάρουμε το δρόμο της επιστροφής, γιατί είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Πέφτει και ο ήλιος και... Πήρε και υγρασία. Λοιπόν, μια χαρά είμαστε τώρα που είμαστε ζεστοί. Πάμε Μπορούμε να φύγουμε. Φεύγουμε.